Καλώς ήρθατε στο κανάλι όπου η αγάπη συναντά τη σιωπή και η εμπιστοσύνη δοκιμάζεται στις πιο προσδόκητες στιγμές. Εδώ, αποκαλύπτουμε ιστορίες παθών, μυστικών και σχέσεων που γεννιούνται στη σκιά. Εγγραφείτε για να ανακαλύψετε τις αλήθειες που κρύβονται στα πιο απλά βλέμματα. Ήταν ένα μακρύ απόγευμα στη Θεσσαλονίκη, γεμάτο φως, χαμόγελα και τυπικότητες. Είχα παρευρεθεί σε μια φιλανθρωπική εκδήλωση για την τοπική οργάνωση Ανοιχτοί Ορίζοντες, την οποία ο σύζυγός μου, ο Μάνος, και εγώ υποστηρίζουμε εδώ και χρόνια. Ήταν από εκείνες τις βραδιές που απαιτούσαν κομψότητα, μακρύ φόρεμα, τα κούνια που σε τιμωρούν μετά τις πρώτες 2 ώρες, και ένα μόνιμο χαμόγελο. Όμορφη, αλλά εξαντλητική. Όταν γύρισα σπίτι, το μόνο που ήθελα ήταν να ξεκουραστώ. Ο Μάνος έλειπε σε επαγγελματικό ταξίδι στη Βιέννη. Ο γιος του, ο Λέανδρος, είχε έρθει για το Σαββατοκύριακο από την Πάτρα, όπου σπουδάζει πολιτικός μηχανικός. Η συνύπαρξή μας τους τελευταίους μήνες είχε αρχίσει να αποκτά σταθερότητα. Ήταν ευγενικός, διακριτικός, πάντα πρόθυμο να βοηθήσει, αλλά υπήρχε ακόμα μια απόσταση, σαν να με παρατηρούσε πίσω από έναν αόρατο τοίχο. Ήξερα πως δεν είναι εύκολο να εμφανίζεται ξαφνικά μια νέα μητρική φιγούρα στη ζωή ενός ενήλικα. Άφησα την τσάντα μου στο τραπεζάκι της εισόδου και έβγαλα με ανακούφιση τα παπούτσια. Περπάτησα ξυπόλυτη στο σαλόνι. Ο Λέανδρος καθόταν στον καναπέ, απορροφημένος στο λάπτοπ του. Το φως από την οθόνη φώτιζε το πρόσωπό του, τονίζοντας την νιώτη και την ησυχία που κουβαλούσε. «Καλησπέρα, Λέανδρε», του είπα χαλαρά, μαζεύοντα τα μαλλιά μου σε έναν πρόχειρο κότσο. Σήκωσε το βλέμμα, χαμογέλασε διακριτικά. «Γεια σου, Άννα. Πώς πήγε η βραδιά?» «Εξαντλητική», απάντησα γελώντας ελαφρά, αλλά πετυχημένη. Έγνεψε καταφατικά και επέστρεψε στην οθόνη του. Ανέβηκα στο υπνοδωμάτιό μου με τη σκέψη να αλλάξω. Στάθηκα μπροστά στον καθρέφτη, προσπαθώντας να ξεκουμπώσω το φερμουάρ του φορέματος. Ήταν κολλημένο στο κέντρο της πλάτης μου, εκεί ακριβώς που δεν φτάνεις ποτέ. Μετά από άκαρπες προσπάθειες, συνειδητοποίησα ότι δεν είχα άλλη επιλογή, χρειαζόμουν βοήθεια. Και παρόλο που δισταγμός σκίασε τη σκέψη μου, πήρα μια ανάσα και κατέβηκα ξανά. «Λέανδρε», φώναξα ήσυχα. Σήκωσε το βλέμμα του από την οθόνη. «Ναι». Μου κόλλησε το φερμουάρ, δεν μπορώ να το φτάσω. «Θα μπορούσες να με βοηθήσεις?» Έμεινε για ένα δευτερόλεπτο σιωπηλός, ύστερα έκλεισε τον υπολογιστή και σηκώθηκε. «Φυσικά», απάντησε απλά. Γύρισα πλάτη και τον άκουσα να πλησιάζει. Τα χέρια του άγγιξαν προσεκτικά την πλάτη μου, διστακτικά. «Έχει πιαστεί λίγο», είπα για να σπάσω τη σιωπή. «Το βλέπω», ψιθύρισε. Με μερικές κινήσεις, το φερμουάρ κατέβηκε αβίαστα. Έκανε ένα βήμα πίσω. Γύρισα προς το μέρος του. «Ευχαριστώ. Πραγματικά». «Δεν κάνει τίποτα», είπε, χαμηλώνοντας το βλέμμα, με ένα σχεδόν αόρατο χαμόγελο. Ήταν μια απλή στιγμή. Σύντομη. Αλλά μου άφησε μια παράξενη αίσθηση, μια απρόσμενη ζεστασιά. Ο τρόπος που με πλησίασε, με σεβασμό, με λεπτότητα, ήταν κάτι που δεν είχα νιώσει καθαρά μέχρι εκείνη τη στιγμή. Κάτι άλλαξε εκείνο το βράδυ. Αργότερα, καθόμουν με τις πιτζάμες μου στον καναπέ, και ο Λέανδρος εμφανίστηκε με ένα πιάτο φαγητό. Είχε ζεστάνει τα αποφάγια και μου έφερε μερίδα. «Δεν έπρεπε», του είπα συγκινημένη. «Ήσουν κουρασμένη», απάντησε απλά. Φάγαμε μαζί. Μιλήσαμε για τις σπουδές του, για το καλοκαίρι, για τις φιλίες του. Ήταν η πρώτη φορά που ένιωθα πως με βλέπει όχι σαν η γυναίκα του πατέρα του, αλλά σαν άνθρωπο. Φυσικά. Άνετα. Τις επόμενες μέρες, κάτι ανάμεσά μας συνέχισε να αλλάζει. Εκείνος άρχισε να ανοίγεται περισσότερο. Μου μίλησε για τη ζωή του, για τις δυσκολίες, για τα όνειρά του. Και εγώ του μίλησα για τη δική μου, για την παιδική μου ηλικία, τις αγωνίες μου, για το Μάνο.
Τα τείχη σιγά σιγά έπεσαν. Μία μέρα στην κουζίνα, καθώς μαγειρεύαμε, με κοίταξε και είπε: «Δεν ήμουν σίγουρος για σένα στην αρχή, Άννα». Τον κοίταξα και χαμογέλασα με κατανόηση. Το καταλαβαίνω. Ήταν αλλαγή για όλους μας. Αλλά χαίρομαι που είμαστε εδώ και που γνωριζόμαστε. Χαμογέλασε. Κάνεις τον πατέρα μου καλύτερο. Και νομίζω, τελικά, κάνεις και εμένα. Η φράση του αυτή με άγγιξε βαθιά. Δεν ήμασταν πλέον απλώς μητριά και θετός γιος. Ήμασταν οικογένεια. Και όλα ξεκίνησαν από ένα κολλημένο φερμουάρ και μια πράξη καλοσύνης.